Πού είναι, αγόρι μου, πού είναι, πού είναι? Τι είναι αυτό, πάρ' το! Πάρ' το, ξέχυση! Πάρ' το! Μπράβο, αγόρι μου! Μπράβο, παλικάρι μου! Μπράβο σου, άντρα μου, αυτό είναι! Μπράβο! Πάρ' το! Τώρα! Έχει κρεμαστεί ο ήλιος. Λυσαλέος, μαλάκα. Ελάτε. Τι ήταν αυτό? Τι είναι αυτό, ξέρεις? Πώς τολμάει? Η λύθη.